Good evening. Thank you very much. I speak to you today as a lifelong supporter and true friend of Israel. I'm a newcomer to politics, but not to backing the Jewish state. My name is Donald Trump, and I'm a big fan of Israel. And frankly, a strong prime minister is a strong Israel. And you truly have a great prime minister. In Benjamin Netanyahu, there's nobody like him. He's a winner. He's highly respected. He's highly thought of by all. And people really do have great, great respect for what's happened in Israel. So vote for Benjamin. Terrific guy, terrific leader, great for Israel. How about one more question? That's it. Go ahead. Do you want to talk? I'm opposed to our wasting our military in the Middle East on behalf of Zionist Israel. Thank you. All right, well, let me just tell you that Israel is a very, very important ally of the United States, and we are going to protect them 100%. 100%. They've been our most reliable. It's our true friend over there, and we are going to protect Israel 100%. That was nasty. Whoa. Are we all for Israel, right? Yeah. Okay, go ahead. I love Israel. I love Israel. I've been with Israel so long in terms of I've received some of my greatest honors from Israel. My father before me, incredible. My daughter Ivanka is about to have a beautiful Jewish baby. I want to thank my Jewish daughter. I have a Jewish daughter. This wasn't in the plan, but I'm very glad it happened. I would absolutely love to build a tower in Israel. Where? I think Tel Aviv is a tremendous city. I think for a hotel, Jerusalem, but you know, Jerusalem is a little bit challenging to find a site because it's you know, the preservation and it's so built. In 2001, weeks after the attacks on New York City and on Washington, and frankly, the attacks on all of us, attacks that perpetrated, and they were perpetrated by the Islamic fundamentalists. Mayor Rudy Giuliani visited Israel to show solidarity with terror victims. I sent my plane because I backed the mission for Israel 100%. In spring of 2004, at the height of the violence in the Gaza Strip, I was the Grand Marshal of the 40th Salute to Israel parade, the largest single gathering in support of the Jewish state. I came here to speak to you about where I stand on the future of American relations with our strategic ally, our unbreakable friendship, and our cultural brother, the only democracy in the Middle East, the State of Israel. I love Israel. I have so many friends in Israel, and they really do so much for us and really so much for the world. They don't get credit for it, and they should get credit for it. In Gaza, dozens of Palestinians have been killed. In Israel, no one has been killed. As in recent years, this Hamas-Israel war is far from symmetrical in terms of casualties and civilian loss. My number one priority is to dismantle the disastrous deal with Iran. We've rewarded the world's leading state sponsor of terror with $150 billion, and we received absolutely nothing in return. During the last 5 years, Iran has perpetuated terror attacks in 25 different countries on 5 continents. They've got terror cells everywhere, including in the Western Hemisphere, very close to home. Iran is the biggest sponsor of terrorism around the world, and we will work to dismantle that reach. Believe me, believe me. Israel, our great friend, and the one true democracy in the Middle East, has been snubbed and criticized by an administration that lacks moral clarity. Just a few days ago, Vice President Biden again criticized Israel
a force for justice and peace for acting as an impatient peace area in the region. President Obama has not been a friend to Israel. He's treated Iran with tender love and care and made it a great power. Iran has indeed become a great, great power in just a very short period of time because of what we've done. All of the expense and all at the expense of Israel, our allies in the region, and very importantly, the United States itself. When I'm president, believe me, I will veto any attempt by the UN to impose its will on the Jewish state. It will be vetoed 100%. And they must come to the table willing to accept that Israel is a Jewish state and it will forever exist as a Jewish state. We will move the American embassy to the eternal capital of the Jewish people, Jerusalem. That's what will happen when Donald Trump is president of the United States. It's a tremendous honor. We love Israel. We will fight for Israel 100%, 1,000%. It will be there forever. Thank you. Thank you very much. Οι Ηνωμένες Πολιτείες εγκαινίασαν την πρεσβεία τους στην Ιερουσαλήμ μετά από μια ιδιαίτερη τελετή, παρουσία της πολιτιακής και πολιτικής ηγεσίας του Ισραήλ και φυσικά της Αμερικανικής Αντιπροσωπείας. Τα εγκαίνια και την αποκάλυψη επίσημης αμερικανικής φραγίδας στην πρεσβεία έκανε η Ιβάνκα Τραμπ μαζί με τον Υπουργό Οικονομικών των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Ντόναλντ Τραμπ δεν ταξίδεψε στο Ισραήλ, αλλά έστειλε βιντεοσκοπημένο μήνυμα όπου τόνισε ότι η Ιερουσαλήμ είναι η πρωτεύουσα του Ισραήλ και αυτή η αναγνώριση είχε ήδη αργήσει πολλά χρόνια. Παράλληλα, επανέλαβε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν την ειρήνη στην περιοχή και ως προς αυτό είναι έτοιμες να παίξουν ηγετικό ρόλο σε πιθανές συνομιλίες. Η εκδήλωση χαρακτηρίστηκε από τα εγκόμια όλων για τον Τραμπ και συνεχείς διακοπές, όπου οι 800 προσκεκλημένοι περίπου αποθέωναν τους ομιλητές. Από την πλευρά του, Μπέντζαμιν Νετανιάχου ευχαρίστησε τον Ντόναλντ Τραμπ, λέγοντας ότι έγραψε ιστορία με την απόφασή του και ολοκλήρωσε την ομιλία του, τονίζοντας πως η Ιερουσαλήμ ήταν, είναι και θα είναι η πρωτεύουσα του Ισραήλ. Στο βήμα ανέβηκε και ο Τζάρετ Κούσνερ, γαμπρός του Τραμπ και σύμβουλός του. Ο Κούσνερ τόνισε πως η μεταφορά της πρεσβείας είναι μια κίνηση που έχει οδηγό την ειρήνευση στην περιοχή, αλλά και κάτι που έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πολλές δεκαετίες. Ο Ντόναλντ Τραμπ έστειλε αυστηρή προειδοποίηση προς όσους συνεργάζονται εμπορικά με το Ιράν. Οι αμερικανικές οικονομικές κυρώσεις κατά της Τεχεράνης που τέθηκαν σε ισχύ από το πρωί της Τρίτης ουσιαστικά μπλοκάρουν την αγορά αμερικανικών δολαρίων από ιρανικές εταιρείες και ιδιώτες. Οι κυρώσεις πλήττουν το εμπόριο, τις συναλλαγές με μέταλλα καθώς και λογισμικά που συνδέονται με τη βιομηχανία και τον τομέα του αυτοκινήτου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δήλωσε ότι λυπάται για την επαναφορά των αμερικανικών κυρώσεων κατά του Ιράν, ενώ σημείωσε ότι επιδιώκει ανοιχτές οικονομικές διόδους με την Τεχεράνη. Ο Τραμπ προειδοποίησε ότι πρόσωπα ή οντότητες που δεν θα περιορίσουν τις οικονομικές δραστηριότητες με το Ιράν θα αντιμετωπίσουν σοβαρές συνέπειες.
Ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας του Λευκού Οίκου ανακοίνωσε ότι αν το Ιράν θέλει να αποφύγει την εκ νέου επιβολή κυρώσεων, θα πρέπει να δεχθεί την προσφορά του Ντόναλντ Τραμπ να διαπραγματευτεί. Αμερικανικοί αξιωματούχοι δήλωσαν πως ο Τραμπ είναι έτοιμος να συναντηθεί με ηγέτες του Ιράν ανά πάσα στιγμή για να προσπαθήσει να διαμορφώσει μια νέα συμφωνία. Μερικές ώρες πριν από την επιβολή των Αμερικανικών κυρώσεων, ο Ιρανός πρόεδρος κατηγόρησε τις Ηνωμένες Πολιτείες για ψυχολογικό πόλεμο εναντίον της χώρας του. Μιλώντας στην Ιρανική κρατική τηλεόραση, ο πρόεδρος της χώρας, Χασάν Ροχανί, δήλωσε ότι οι κυρώσεις που τέθηκαν και πάλι σε ισχύ το πρωί της Τρίτης εντάσσονται στον ψυχολογικό πόλεμο που κάνει η Ουάσιγκτον στην Τεχεράνη. Τι νόημα έχουν οι διαπραγματεύσεις όταν την ίδια ώρα επιβάλλει κάποιους κυρώσεις? Είναι σαν να βγάζει μαχαίρι για να μαχαιρώσει έναν αντίπαλο ή έναν εχθρό στο χέρι, ενώ ταυτόχρονα ισχυρίζεται ότι θα έπρεπε οι δύο πλευρές να συνομιλούν και να διαπραγματεύονται. Η απάντηση σε μια τέτοια περίπτωση θα ήταν να πει κανείς: αφαίρεσε το μαχαίρι από το χέρι και άφησε το κάτω. Οι οικονομικές κυρώσεις είχαν αρθεί στο πλαίσιο της ιστορικής συμφωνίας για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, που είχε συναυθεί το 2015 ανάμεσα στην Τεχεράνη και τις μεγάλες δυνάμεις. Αλλά το Μάιο, ο Αμερικανός πρόεδρος αποσύρθηκε από τη συμφωνία. Την επαναφορά των κυρώσεων χαιρέτησε αμέσως η Ισραηλινή κυβέρνηση. Αυτή είναι μια σημαντική στιγμή για το Ισραήλ, για τις Ηνωμένες Πολιτείες, την περιοχή και όλο τον κόσμο. Σηματοδοτεί την αποφασιστικότητα να τερματιστεί η επιθετικότητα του Ιράν στην περιοχή, καθώς και τα σχέδιά του να οπλιστεί με πυρηνικά όπλα. Καλό τα ευρωπαϊκά κράτη που επιθυμούν να σταματήσουν το Ιράν να συμμετάσχουν σε αυτή την κίνηση. Η επικεφαλής εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Φεντερίκα Μογκερίνη, και οι υπουργοί εξωτερικών της Γαλλίας, της Γερμανίας και της Βρετανίας εξέδωσαν κοινή ανακοίνωση, λέγοντας ότι θα διατηρήσουν ανοιχτά χρηματοδοτικά κανάλια με το Ιράν και θα προστατεύσουν τις ιρανικές εξαγωγές πετρελαίου και φυσικού αερίου. Ενώ και οι Βρυξέλλες έθεσαν σε ισχύ νόμο που προστατεύει τις ευρωπαϊκές εταιρείες από τα αμερικανικά μέτρα. Ο νόμος αυτός απαγορεύει στις επιχειρήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης να υιοθετήσουν τις κυρώσεις, ενώ τους επιτρέπει να ασκήσουν μήνυση στις Ηνωμένες Πολιτείες για ζημιές. Ωστόσο, εταιρείες που έχουν μεγάλα συμφέροντα στην Αμερική αποσύρονται από τη σχετικά μικρή ιρανική αγορά. Στην Αγερμός έχει σημάνει στη διεθνή κοινότητα μετά τις εκρήξεις σε δύο τάνκερ τα οποία έπλαιαν στον κόλπο του Ομάν. Σύμφωνα με πληροφορίες που μεταδίδουν τα διεθνή πρακτορία, τα δεξαμενόπλαια τα οποία μετέφεραν ιρανικό πετρέλαιο χτυπήθηκαν από τορπίλες. Το περιστατικό, το δεύτερο σε λιγότερο από ένα μήνα σε ένα θαλάσσιο πέρασμα μεγάλης στρατηγικής σημασίας, οδήγησε στην εκτείναξη της τιμής του πετρελαίου. Δεξαμενόπλιο τυλίγεται στις φλόγες στον κόλπο του Ομάν. Είναι βίντεο ντοκουμέντο από τη στιγμή της έκρηξης στο ένα από τα δύο πλοία. Τα δεξαμενόπλια φλέγονται πολύ κοντά στα στενά του Ορμούζ. Όπως όλα δείχνουν, χτυπήθηκαν από τορπίλες. Στην περιοχή πλέουν δεκάδες άλλα πλοία, ανάμεσά τους και καταδρομικά του 5ου Αμερικανικού στόλου, αλλά και βρετανικά πολεμικά. Οι εικόνες κάνουν το γύρο του κόσμου και προκαλούν παγκόσμιο συναγερμό. Το Ιράν διασώζει τους συνολικά 44 ναύτες και κάνει λόγο για επίθεση. Οι υποψίες όμως βαραίνουν την Τεχεράνη. Τον Τραμπ ρο σοιεστεί μου πω ότι λέει αγιώμα αμνέμι.
Το πλοίο που υπέστη τις μεγαλύτερες ζημιές είναι το Front Altair, με σημαία Nissan Marshall νορβηγικής ιδιοκτησίας, αλλά αναβλωμένο από εταιρεία της Ταϊβάν. Το δεύτερο είναι το Kokuka Kurangeus, με σημαία Παναμά ιαπωνικής ιδιοκτησίας. Έχουμε γνώση της αναφερόμενης επίθεσης σε δεξαμενόπλοια στον κόλπο του Ομάν. Το Ιράν καταγγέλει προβοκάτσια, καθώς και τα δύο πλοία είχαν φορτώσει ιρανικό πετρέλαιο και η επίθεση έγινε, ενώ ο Ιάπωνας πρωθυπουργός βρίσκεται στην Τεχεράνη. Ο χαρακτηρισμός ύποπτο δεν μπορεί καν στοιχειωδώς να περιγράψει αυτό που φαίνεται πως έγινε σήμερα το πρωί. Επιτακτική ανάγκη το προτινόμενο από το Ιράν, Φόρουμ Περιφερειακού Διαλόγου. Η διπλή επίθεση έγινε ένα μήνα μετά τις επιθέσεις στην ίδια περιοχή σε 4 δεξαμενόπλια που ανήκουν σε συμμάχους των ΗΠΑ. Ο Τραμπ είχε απειλήσει το Ιράν ότι θα έκλεινε τα στενά του Ορμούς, εμποδίζοντας την ελεύθερη διέλευση των δεξαμενόπλιων. Η αμερικανική επιθετική πολιτική έχει θορυβήσει Γερμανία, Γαλλία αλλά και η Ιαπωνία, που θέλουν να προμηθεύονται φθηνό ιρανικό πετρέλαιο. Το νέο περιστατικό στα στενά του Ορμούς προκάλεσε ράλι στις τιμές του πετρελαίου, με το αργό Brent να καταγράφει άνοδο της τάξης του 4%. Τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ βλέπουν πάντως οι διεθνολόγοι πίσω από το χτύπημα στα δύο δεξαμενόπλια. Όπως εξηγούν, το περιστατικό αυτό έχει ευθεία σχέση με το πυρηνικό πρόγραμμα που αναπτύσσει το Ιράν, αλλά και το φθηνό πετρέλαιο που θέλει η Ευρώπη κόντρα στο εμπάργκο που έχει επιβάλει ο Τραμπ στο Ιράν. Το άλλο μήνυμα που φτάνει είναι ότι, κοιτάξτε να δείτε, για να το πούμε απλά, ότι αν πάρετε πετρέλαιο από το Ιράν κινδυνεύουν να βουλιάξουν τα πλοία σας. Οι Αμερικανοί έτσι έχουν στείλει ένα μήνυμα προς την ιρανική πλευρά, πρώτον να παγώσουν το πυρηνικό πρόγραμμα, το εικαζόμενο πυρηνικό πρόγραμμα, και βεβαίως να συμμορφωθούν με όλα όσα ζητάει η Δύση, εκπροσωπούμενη βεβαίως από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Σε αυτή την εξίσωση θα πρόσθετα και το Ισραήλ, το οποίο βεβαίως έχει στην παρούσα συγκυρία σοβαρά συμφέροντα. Γιατί το χτύπημα έγινε στα στενά του Ορμούς? Από εδώ το πετρέλαιο μεταφέρεται μέσω του Ινδικού στην Ανατολική Ασία και την Ιαπωνία, αλλά και μέσω του Σουέζ στην Ευρώπη. Μέρκελ και Μακρόν θέλουν φθηνό πετρέλαιο. Απαιτούν άρση του εμπάργκο γιατί έχουν συμφέροντα στην περιοχή. Φτηνό τώρα, πετρέλαιο. Βεβαίως, φτηνό πετρέλαιο, αλλά αυτή τη στιγμή τώρα ισχύουν τα νέα μέτρα. Γερμανοί και Γάλλοι έχουν συμφέρον να αποκατασταθούν το συντομότερο δυνατόν οι σχέσεις μεταξύ Ιράν και Δύσεως. Ο Τραμπ στείνει συμμαχίες. Το Ιράν απομονώνεται. Έχουμε εδώ τώρα Κουβέιτ, Μπαχρέιν, Κατάρ, Σαουδική Αραβία. Αυτή είναι υπέρ των Αμερικανών. Από την άλλη, λοιπόν, χοντρικά θα λέγαμε ότι αυτές οι χώρες επηρεάζονται σε μεγάλο βαθμό από τα αμερικανικά συμφέροντα. Υπάρχουν και κάποιες άλλες χώρες, κάποια έτσι παραδοσιακά μοναρχικά καθεστώτα, όπως είναι η Ιορδανία και βεβαίως και η Αίγυπτος εμέσως, η οποία συντάσσεται με αυτό το στρατόπεδο. Από το χτύπημα αυτό, ποιος μπορούμε να πούμε ότι έχει κέρδος? Κέρδος, θα λέγαμε, και επί τη βάση των επιθέσεων οι οποίες έχουν προηγηθεί πριν από ένα μήνα, έχει το στρατόπεδο, αν θέλετε, το οποίο εκπροσωπείται κυρίως από την Σαουδική Αραβία και βεβαίως σε αυτό συμπεριλαμβάνω και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πάμε να δούμε τώρα πώς αντιδρά το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών σε αυτές τις επιθέσεις. Η Λίδα Μπόλα είναι μαζί μου. Λίδα, τι αναφέρει λοιπόν η ελληνική πλευρά? Λοιπόν, παρακολουθεί, Αντώνη, με ιδιαίτερη προσοχή τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή. Αυτό που μας έλεγαν πηγές του Υπουργείου Εξωτερικών είναι ότι η εικόνα, οι πληροφορίες που φτάνουν παραμένουν τόσες ώρες μετά συγκεχημένες. Περιμένουν λοιπόν να ξεκαθαρίσει το τοπίο για να μπορούν να έχουν και μια συνολικότερη εκτίμηση. Είναι και δεδομένο. Να πούμε ότι μας ενδιαφέρει, με συγχωρείς, η περιοχή και το θέμα, γιατί και πάρα πολλά ελληνόκτητα πλοία και πλοία με ελληνική σημεία πλέον στην ευρύτερη περιοχή, έτσι. Ακριβώς. Και βέβαια είναι δεδομένες αυτή τη στιγμή και ο προβληματισμός και η ανησυχία για το τι μπορεί να πυροδοτήσει ως εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή αυτό το περιστατικό. Πρέπει να σημειώσουμε ότι ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών ήταν στο Μπαχρέιν όταν σημειώθηκε το περιστατικό. Πραγματοποιούσε διήμερη επίσκεψη, επιστρέφει αυτήν την ώρα και οι περιφερειακές εξελίξεις ήταν στο επίκεντρο των συνομιλιών. Ούτε στο Μπαχρέιν, όπως μας είπαν χαρακτηριστικά, είχαν περισσότερες πληροφορίες και όλοι περιμένουν να δουν πώς θα εξελιχθούν τις επόμενες ώρες, τις επόμενες ημέρες τα γεγονότα στην περιοχή. Το παρακολουθεί λοιπόν και η ελληνική κυβέρνηση το θέμα. Να σε ευχαριστήσω πολύ.